Ο Άγιος Προφήτης Δανιήλ που γιορτάζουμε σήμερα είναι πια μια πάρα πολύ μεγάλη μορφή. Ένας πολύ μεγάλος προφήτης, ο οποίος μας είπε και πάρα πολλά για τα έσχατα, για τα χρόνια του Αντιχρίστου, που ζούμε και θα ζήσουμε εντονότερα. Ο Άγιος είναι και οδηγός μας, γιατί μια ανάλογη κατάσταση που ζούμε σήμερα εμείς, το διωγμό δηλαδή της λατρείας, της πίστεως και της προσευχής, τον έζησε και εκείνος. Κάποιοι έπεισαν τον βασιλέα να βγάλει ένα διάταγμα που να απαγορεύει την προσευχή. Για 30 ημέρες απαγορευόταν όλοι οι πολίτες του κράτους να ζητήσουν οτιδήποτε από τον Θεό. Ό,τι ήθελαν να ζητήσουν θα πρέπει να το ζητήσουν μόνο από τον βασιλέα. Ο Άγιος Δανιήλ δεν έκανε υπακοή σε αυτό το ασεβές διάταγμα, αλλά όπως συνήθιζε πάντοτε, συνέχισε να κάνει την προσευχή του, ανέβαινε πάνω στο υπερό του σπιτιού του και με ανοιχτά τα παράθυρα προσευχότανε, χωρίς να δίνει καμία σημασία στο ασεβές διάταγμα. Προσευχότανε όπως συνήθιζαν τότε οι ευσεβείς Ιουδαίοι, κοιτώντας προς την Ιερουσαλήμ. Και είχαν και αυτή την ευλαβή συνήθεια να ανοίγουν τα παράθυρα προς την κατεύθυνση της Ιερουσαλήμ. Χωρίς καθόλου λοιπόν να σταματήσει, ο Άγιος Δανιήλ συνέχισε να προσεύχεται. Και οι εχθροί του, οι οποίοι σκόπιμα είχαν πείσει το βασιλέα και παγιδεύσει να εκδώσει αυτό το διάταγμα για να καταστρέψουν, για να φωνεύσουν τον προφήτη Δανιήλ, τον παρακολουθούσαν και πήγαν και τον κατήγγειλαν στον βασιλέα και ο βασιλέας, αναγκασμένος από το ίδιο το διάταγμα που είχε ο ίδιος εκδώσει, τον έριξε στο λάκκο των Λεόντων, σε ένα λάκκο που ήταν μέσα πεινασμένα λιοντάρια. Όμως εκεί ο Άγιος δεν έπαθε τίποτε. Τα λιοντάρια σαν προβατάκια κυλιόντουσαν στα πόδια του. Αυτό είναι το μεγαλείο της πίστεως και αυτή είναι η στάση που πρέπει να έχουμε πάντοτε οι πιστοί. Δεν έχει κανένα δικαίωμα ο Κέσαρας, ο οποιοσδήποτε Κέσαρος, να απαγορεύει τη λατρεία του Θεού, την προσευχή. Και αυτό έχει γίνει και τώρα, που έχουν κλείσει τον πιστό λαό έξω από τις εκκλησίες και λειτουργούν μόνο οι ιερείς και οι αρχιερείς, κατά παράβαση όλων της Ορθόδοξης Εκκλησιολογίας. Ο Άγιος Δανιήλ ας πρεσβεύει για όλους μας, ας μας φωτίζει και ας μας δίνει δύναμη αντίστασης στην ασέβεια και στην αυθαιρεσία του κράτους, των κρατούντων και ας μας χαρίζει και σταθερότητα τον αγώνα τον πνευματικό για να αξιωθούμε να βρεθούμε μαζί του στη Βασιλεία του Θεού. Και σε αυτού Αγίες Πρεσβείες Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Διευκόν τον Αγίο Πατέρων ημών, Κύριε σου Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Η Αγία Τριάζε φλάξη πάντας.